Παρουσιάζουμε την Τουλκίνη, το best seller της ελληνικής αγοράς, η οποία είναι η μοναδική αυτή τη στιγμή μονοφασική μηχανή αυτόματη με καζανάκι κιόλας. Έχει πάνω της group τα οποία είναι τα κουρευτικά της που σοκοριάζουν και κουρεύουν, ενώ τη βλέπετε σε δράση. Έχει και τις βούρτσες οι οποίες γυαλίζουν το υλικό και μπορούν να κάνουν ένα πραγματικά πάρα πολύ ικανοποιητικό αποτέλεσμα. Ενώ τη βλέπουμε σε δράση, θα θέλαμε να πούμε ότι η μηχανή παρέχεται με σέρβις και ενός χρόνου εγγύηση, ενώ υπάρχουν και ό,τι ανταλλακτικά χρειαστούμε. Είναι ένα μοντέλο το οποίο δουλεύεται ήδη 2 χρόνια στην ελληνική αγορά απροβλημάτιστα και πραγματικά αυτή τη στιγμή βλέπετε εδώ ότι μπορεί να κολλήσει μέχρι και 2 μελαμίνες μαζί. Είναι 2 18 μελαμίνες σε 36 χιλιοστά δηλαδή. Μπορεί να κολλήσει μέχρι και 4 πόντους στο ύψος. Να πούμε ότι αυτή τη στιγμή δουλεύουν απροβλημάτιστα πάνω από 20 μηχανές σε όλη την Ελλάδα. Έχουν δοθεί σε νησιά του Αιγαίου, ακόμα και στην Κρήτη, ενώ έχουν δοθεί και στη Ρόδο και στα Τρίκαλα και σε επαρχιακές πόλεις. Αποκτήστε και εσείς το best seller της ελληνικής αγοράς, την Τουλκίνη, τη μονοφασική δίμετρη συγκολλητική. Για οποιαδήποτε πληροφορία επικοινωνήστε μαζί μας στο τηλέφωνο 693 694 6070. Η εταιρεία μας βρίσκεται στην Αθήνα, Αρχιπελάγος 35.